Στο σημείο. Είμαι μάρτυρας στην κατάσταση αυτή. Πριν από 4 μήνες ήμουν στα Ιεροσόλυμα. Εγώ είμαι πρώτος εξάδελφος του προηγούμενου πατριάρχη, εξάδελφος. 2 αδελφών, γη είμαστε. Ποια είναι ο πατριάρχης? Του Διόδωρου. Η μητέρα του και ο πατέρας μου αδέρφια. Γνωρίζω τα πράγματα του πατριαρχείου από μικρό παιδάκι. Μάλιστα. Τον Ινέο τον γνωρίζω γιατί είμαστε συμφιλητές. Πέστε μου τι έγινε πριν από 4 μήνες. Δεν υποστηρίζω τον Ινέο, υποστηρίζω την αλήθεια. Και μόνο την αλήθεια. Πριν από 3 μήνες ήμουν στα Ιεροσόλυμα. Ήθελα να πάω να τον δω. Μάλιστα. Το θεωρούσα δικαίωμά μου και υποχρέωσή μου. Πήγα στον Αμπού Αμπάς, είναι ο πατέρας αυτού του Παλαιστίνιου που του πηγαίνει φαγητό. Αμπού Όμαρ. Στον Αμπού Αμπά. Λοιπόν, πήγα και του είπα πώς μπορώ να δω τον Ειρηναίο. Μου λέει αποκλείεται, δεν μπορείτε. Τι πρέπει να κάνω? Να πάω στο δικαστήριο, να πάω στην αστυνομία. Δεν είναι θέμα της αστυνομίας. Ποιο είναι θέμα? Άρα καταρρίπτεται το η αστυνομία του Ισραήλ. Ακούστε. Καμία σχέση η αστυνομία του Ισραήλ. Είναι θέμα, λέει, της γραμματείας. Πήγα στον ησύχιο. Φέροντα τον τίτλο αντικανονικός πλέον, διότι βάσει των ιδιών κανόνων είναι καθηρημένος αυτός και όλοι οι άλλοι. Πήγα στον ησύχιο, τον Καπιτολιάδος δηλαδή τον πρώην, και του είπα, επειδή σε γνωρίζω και είμαστε και φίλοι και μεταξύ μας, θέλω να μου δώσει την άδεια να πάω να δω τον Ειρηναίο. Μου λέει, αδελφέ μου, δεν γίνεται, εγώ δεν μπορώ. Πήγαινε στον Αρίσταρχο. Ο Αρίσταρχος είναι ο αρχιγραμματέας του Πατριαρχείου. Πήγαινα στον Αρίσταρχο, με γνώριζε ο Αρίσταρχος, βγήκε αγκαλιές, φιλιά και αυτά. Θέλω να δω τον Ειρηναίο. Δεν γίνεται. Τελικά πέστε μας τι πρέπει έγινε. να πάρουμε άδεια από τον Πατριάρχη. Μάλιστα. Λέω, τηλεφωνήστε τώρα στον Πατριάρχη. Μα τώρα, λέω, θα τηλεφωνήσει. Τι έγινε, πέστε μου, για να μην καθυστερούμε. Τηλεφωνεί στον Πατριάρχη και του λέει ο Θεόφιλος, έπρεπε να μας είχε πάρει 1 εβδομάδα πριν, να μας έχει στείλει σχετικό φαξ και θα βλέπαμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μάλιστα. Όλα τα άλλα είναι παραμύθια. Σας πω κάτι, αν επιτρέπετε, στο σημείο τούτο. Δηλαδή, πώς μπορεί ένας να δει τον Πατριάρχη Ειρηναίο. Για να μην αναφέρουμε ονόματα, επειδή μπορεί να δημιουργούν προβλήματα, το 2008, επειδή είχαμε μελετήσει και βρίσκαμε ότι είναι απόπειρα δολοφονίας εναντίον του Πατριάρχη αυτή η συμπεριφορά του Θεόφιλου, εναντίον του Ειρηναίου, στείλαμε έναν δικηγόρο από την Κύπρο, φίλο μας, δικό μας, τον οποίο πληρώσαμε εμείς, διότι είμαι δικηγόρος του Πατριάρχη Ειρηναίου, ένας από τους δικηγόρους του, και έχω και εξουσία να διορίζω και άλλους δικηγόρους. Έχω... Μάλιστα. Συγγνώμη, πείτε και κάτι άλλο, ότι είσαι αμυστία δικηγόρος. Ότι δεν έχει λεφτά να σε πληρώσει ο Ειρηναίος. Αμυστία. Γιατί πολλοί νομίζουν ότι έχει λεφτά και θα δίνει σε δικηγόρους. Ό,τι θέλουν να σπούν, εμείς Μα το είμαστε... λένε. Το λένε. Είστε λοιπόν αμυστή δικηγόρος του Ειρηναίου. Πάμε παρακάτω. Είμαι δικηγόρος. Ναι. Στείλαμε έναν δικηγόρο ο οποίος έκαμε δικαστής στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Ναι. Για να μην λέγουμε ονόματα. Ναι. Και πήγαινε εκεί. Για να μην λέγουμε ονόματα. Εσείς είσαστε? Όχι, ένας δικηγόρος που είναι σήμερα δικηγόρος στην Λευκοσία ήταν πολλά χρόνια στο Στρασβούργο. Και τι έγινε? Και λέγει αυτός. Το ξέρω, κατόπιν οδηγιών από ευσεβείς προσκυνητές των Αγίων Τόπων, επεσκέφθηκα τα Ιεροσόλυμα στις 4 Νοεμβρίου 2008. Σκοπός της επίσκεψης μου ήταν να διερευνήσω συνθήκες διαβίωσης της γενικής μεταχείρισης που τη χάνει ο μακαριότατος Ειρηναίος στο Πατριαρχείο κλπ. Όταν έφτασα, αμέσως μετέβηκα στο Πατριαρχείο, όπου συνάντησα τον Πατριάρχη Θεόφιλο στο γραφείο του και του εξήγησα το σκοπό της επισκέψεως μου. Παρακαλώ πολύ, επειδή δεν έχουμε χρόνο, μπορείτε να μου πείτε τι έγινε τελικά, μην διαβάζουμε όλα. Μόνο ο Θεόφιλος, οι Ισραηλίτες, η κυβέρνηση του Ισραήλ, έξυπνα σκεφτομένη, λέει ότι εδώ είναι ελληνική επικράτεια. Είναι ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο Ιεροσολύμου και είναι πρώτα το Έλληνο και ύστερα το Ορθόδοξο. Δεν μας αφορά εμάς, λέει. Είναι δουλειά της Ελλάδας, είναι πολίτες της Ελλάδας, θα επέμβει. Μόνον ο Θεόφιλος δίνει άδεια. Κατάλαβα. Είναι κλειδωμένος μέσα από το Θεόφιλο. Μάλιστα. Είναι ο κύριος Λουκαίδης αυτός, κύριε συνάδελφε, που λέει αυτό το πράγμα. Πείτε το, δεν είναι πρόβλημα.
Ο Λουκαίδης. Ορίστε, πέστε μου δύο κουβέντες. Θα ήθελα ένα ντοκουμέντο να σας παρουσιάσω. Έχω πάρα πολλά, αλλά ο χρόνος δεν υπάρχει. Πριν από 4 χρόνια είχαμε παραστεί σε ένα συμβούλιο Ισραηλινών Υπουργών για αναθεώρηση της αποφάσεως αναγνώρισης του Θεόφιλου ως Πατριάρχη. Στην Κνεσέτ. Στην Βουλή. Στην Εβραϊκή Βουλή. Ήταν Ήταν και ο πατήρ Ειρηναίος. Μίλησα εγώ, μίλησε ο κύριος Κυριακίδης. Εντυπωσιάστηκαν από αυτά που είπαμε. Εγώ με την ιδιότητα του καθηγητή του εκκλησιαστικού δικαίου, ο κύριος Κυριακίδης ήταν δικηγόρος. Την επόμενη μέρα, το έχετε πρόχειρο, βγήκε ανακοινωθέν από τους υπουργούς της Ισραηλινής κυβέρνησης. Το οποίο ανακοινωθέν τι λέει, κύριε? Όχι, πέστε παρακαλώ, μην διαβάσουμε, παρακαλώ πολύ. 3 γραμμές είναι. Κατόπιν πιέσεως από την κυρία Μπακογιάννη, την Υπουργό Εξωτερικών της Ελλάδος, Μάλιστα. η οποία επικοινώνησε με εμάς, έτσι, εμένουμε στην απόφαση αναγνώρισης του Θεόφιλου. Άρα λοιπόν, μεσολαβεί η Υπουργός τότε Εξωτερικών της Ελλάδας, η κυρία Μπακογιάννη, στη Βουλή του Ισραήλ. Όχι στη Βουλή, στην Υπουργό Εξωτερικών του Ισραήλ. 3 γραμμές είναι. Η Τμηματική Επιτροπή του Υπουργικού Συμβουλίου του Ισραήλ, 16-17 πρόσωπα με τους βοηθούς τους, συνεδρίασαν και μελέτησαν αυτό το ζήτημα και ένας δηλώνει το εξής. Θα σας δώσω τα πράγματα. Ποιος δηλώνει το εξής, όχι ένας, αν υπάρχει όνομα το πείτε. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών, του ο Ισραήλ, κύριος Γιαρών Ζάιτμαν, δηλώνει στην Επιτροπή των Υπουργών ότι η Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας τηλεφώνησε χθες, τούτα είναι τα πρακτικά του Υπουργικού Συμβουλίου του Ισραήλ. Τηλεφώνησε η Υπουργός των Εξωτερικών της Ελλάδας, τηλεφώνησε χθες στην Υπουργό Εξωτερικών κυρία Τσίπη Λίβνη και της εξέφρασε την ελπίδα της ότι η Ισραηλινή κυβέρνηση θα αναγνωρίσει τον Θεόφιλο. Μάλιστα. Είναι δικό σας. Σωστά. Άρα λοιπόν έχουμε μια παρέμβαση της Μπακογιάννη. Πότε, ποια είναι η εποχή αυτή? Είναι τις 11 του Ιουλίου του 2006. Μάλιστα. Παραλλήλως θα ήθελα να σας προσθέσω σε αυτό, συστοιχείται κατά κάποιο τρόπο, ότι η Παλαιστινιακή Αρχή συνέστησε Επιτροπή Οικονομικών από ειδικούς εμπειρογνώμονες και νομικούς και απάλλαξε τον Ειρηναίο από κάθε κατηγορία οικονομική. Θα πούμε στα θέματα αυτά. Συγγνώμη. Ένα λεπτό, παρακαλώ πολύ. Προσέξτε. Η Μπακογιάννη, σαν υπουργός εξωτερικών της Ελλάδας, δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Τι να πει, καθαρέστε τον εκλεγμένο Πατριάρχη, το Θεόφιλο, και φέρετε τον Ειρηναίο. Δηλαδή, να είμαστε πολύ σωστοί. Η υπουργός εξωτερικών της Ελλάδας, με την επίσημη ιδιότητα της Υπουργού Εξωτερικών, δεν ξέρω αν είναι σωστό να παρέμβει έτσι σε αυτή τη μυστική διπλωματία. Αλλά θέλω να πω ότι η θέση της δεν μπορεί να είναι διαφορετική. Μα είναι να πει, ας πούμε, ότι το δικαίωμα να παρέμβει. Καταστρέφω ή καταρρίπτω την απόφαση της Ιεράς Συνόδου του Πατριαρχείου που έβγαλε το Θεόφιλο. Δεν είχε το δικαίωμα. Συγγνώμη, το γίνεται η απορία πολύ εύκολα. Συγγνώμη, κύριε Κυριακίδη. Υπάρχει το κείμενο της Πατριαρχικής Εξαρχίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου στα Ιεροσόλυμα, που όταν είχαν έλθει και είδαν με τους ανθρώπους, κατέληξαν σε ένα κείμενο. Και το κείμενο αυτό σε μία φάση του λέγει ότι κατά την διέλευση ημών εκ του αερολιμένου των Αθηνών προσήλθε και χαιρέτησε την πατριαρχική αντιπροσωπεία ο εξοχότατος υφυπουργός επί των εξωτερικών κ. Παναγιώτης Κανδαλάκης, μετά του οποίου έσχομεν μακράν συνεργασία επί του αντικειμένου κτλ. Και ο οποίος μας είπε ότι στόχος της πατριαρχικής αντιπροσωπείας θα ήδη να είναι η παραίτηση του Πατριάρχου Ειρηναίου, προς τον οποίο η ελληνική κυβέρνηση θα αποδώσει τα προσικούσα τιμάς κτλ. Δηλαδή ζήτησε αυτά προ της απόφασης της Ιεράς Συνόδου. Πρώτης απόφασης της Ιεράς Συνόδου, προ. Άρα λοιπόν Σκανδαλάκης μεσολαβεί για να οδηγηθεί σε παραίτηση ο Ειρηναίος. Ένα λεπτό, παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί κουβεντιάζω πολύ, δεν βλέπουμε το υλικό που έχουμε συγκεντρώσει που είναι συγκλονιστικό για μένα και θέλω να το δούμε. Πάμε λοιπόν στην πρώτη επαφή της κυρίας Γιαχνάκη με τον Ειρηναίο. Πάει εκεί πέρα που είναι κλεισμένος. Χτυπάει την πόρτα, της ανοίγει ο Ειρηναίος και ξεκινάει η πρώτη τους επαφή. Ο Ειρηναίος σε αυτή την επαφή μιλάει αυθόρμητα μέσα στην καρδιά του. Στη συνέχεια γίνεται μια επίσημη συνέντευξη. Κάθονται και κουβεντιάζουν. Πριν πάμε να δούμε λοιπόν αυτή την πραγματικά συγκλονιστική συνάντηση της Ελληνίδας δημοσιογράφου με τον Ειρηναίο, πάμε σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά το παρουσιάζουμε. Από την ώρα που ξεκινήσαμε το θέμα του Πατριαρχείου Ιεροσολύμου και το θέμα Ειρηναίου κλπ. Έχω πάρα πολλά τηλέφωνα.
έχω πάρα πολλά τηλέφωνα ανθρώπων οι οποίοι μου δίνουν εξαιρετικά ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Ανθρώπων οι οποίοι γνωρίζουν τα πράγματα πολύ, πολύ καλά. Μου μιλήσανε για έναν Αλχανάν Μιζράχη Εβραίο με το καλλιτεχνικό όνομα Μεναχέμ. Το ξέρετε? Βεβαίως. Το ξέρετε. Μου μιλήσανε για το δεξί χέρι του Πατριάρχη του Σμύρνου, που είναι ένας δικηγόρος Αμπού Μούγκρατη. Ράμι. Μου ελίστεψε το Πατριαρχείο. Τα ξέρετε? Ράμι Μούγραμπη. Μούγραμπη. Πούλησε όλη τη γη. Και βεβαίως μου είπανε, μου έδωσαν ενδιαφέροντα στοιχεία για το μεγαλύτερο από όλα αυτά τα θέματα, για μια έκταση που θέλουν να δώσουν για να γίνει η Κνεσέτ, η Ισραηλινή Βουλή. 300 σκάλες, 300 στρέμματα. 1,6 δισεκατομμύρια δολάρια η αξία της, κυρίες και κύριοι, τη δίνουν οι σημερινοί, από ό,τι μου λένε, για ένα κομμάτι ψωμί. Θα τα δούμε όλα αυτά. Είναι για το θέμα, δεν σας είπαν. Εξαιρετικά ενδιαφέροντα στοιχεία, τα οποία θα τα ψάξω, θα τα ερευνήσω, διότι τώρα ξεκινάμε και ανοίγουμε το φάκελο και έρχονται καινούργια πράγματα. Θέλω τώρα να πάμε, πριν μην βεβαιάσουμε